Κοιτάξτε χρυσό και μπλε. Κοιτάξτε ποιοι έρχονται. Οι Ιχνηλάτες. Από το Χουμέρι Μιλοποτάμου οι Μία Ιχνηλάτες. από τις μιλοποταμίτικες ομάδες. Μία. Ακριβώς. Νάτος ο Ιχνηλάτης. Ήρθε κιόλας. Κουμεριανοί Ιχνηλάτες μαζί μας. Γεια σας. Γεια σας, Ιχνηλάτες, τι κάνετε? Γεια σας και από εμάς. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Απλά θέλω να δηλώσω ότι ήμασταν 1200 άτομα. Όλοι περάσανε από casting και κρατήσαμε τις πιο όμορφες πεντάμορφες και τα πιο άσχημα τέρατα. Και έχουμε μείνει γύρω στους 150. Να το γνωρίζετε. Θαυμάσια. Είσαστε λοιπόν πεντάμορφοι και τα σχέδια. Είμαστε οι πεντάμορφοι και το τέρας. Αφήσαμε το κάστρο μας που είναι στο Χουμέρι Μελοποτάμου και ήρθαμε εδώ πέρα να διασκεδάσουμε, να περάσουμε καλά και να ευχηθούμε σε όλους τους καρναβαλιστές να περάσουμε πάρα πολύ ωραία και του χρόνου με υγεία. Πώς είμαστε να πει για όλους αυτούς που δουλεύουν? Να περνάμε πάντα καλά, η καιρή είναι δύσκολη, δεν το βάζουμε κάτω και ζούμε το παραμύθι, οι πεντάμορφοι και το τέρας. Του χρόνου. Ευχαριστούμε πολύ για του χρόνου. Οι Ιχνηλάτες έχουν λοιπόν τη ρίζα τους στο Χουμέρι Μιλοποτάμου και για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά λαμβάνουν μέρος στο Ρεθιμιώτικο Καρναβάλι. Πάντα με ζωντάνια και πολυχορό ξεφαντώνουν με τους καρναβαλιστές τους, αποδεικνύοντάς μας ότι παρά τις δυσκολίες της εποχής το κέφι δεν χάνεται ποτέ. Φέτος ντυμένοι ως πεντάμορφοι και το τέρας και έχοντας μια πιο ρομαντική διάθεση μας προσκαλούν να ζήσουμε μαζί τους το παραμύθι. Μπράβο παιδιά! Εγώ πάντως